Θέλετε να τριτολογήσετε ή... Ναι. Ναι, ναι, θέλετε. Δεν θα είναι πάνω από 2 λεπτά η παρέμβασή μου και δεν θα τριτολογήσω, θα μιλήσει ο Αντιπρόεδρος. Κύριε Μητσοτάκη, δεν έχω καταλάβει ποια είναι ακριβώς η πρότασή σας. Γι' αυτό παίρνω το λόγο. Διότι σας άκουσα στην πρώτη ομιλία σας να λέτε ποια είναι η πρότασή σας για το πώς η Ελλάδα θα προχωρήσει μετά την μνημονιακή εποχή, γιατί αυτό συζητάμε σήμερα. Και δεν λέω εγώ τώρα να πιάσουμε τις λεπτομέρειες, να δούμε τις απόψεις μας για το παροϊκό μοντέλο. Λέμε το πλαίσιο, το βασικό πλαίσιο. Σας άκουσα στην πρωτομιλία σας να λέτε ότι η έξοδο στις αγορές είναι ναρκοπαίδιο. Σας ακούω στη δευτερομιλία σας να λέτε ότι δεν ζητήσατε και δεν ζητάτε πιστοληπτική γραμμή. Τι ζητάτε λοιπόν? Δεν υπάρχει άλλη εκδοχή. Τι, μνημόνιο? Παράταση του μνημονίου? Συνέχεια του μνημονίου? Νέο μνημόνιο? Αυτό ίσως είναι κάτι, μια τρίτη εκδοχή από τις δύο υπαρκτές που υπάρχουν. Από τις δύο υπαρκτές εναλλακτικές εκδοχές. Μένω με αυτή την απορία από την τοποθέτησή σας. Γι' αυτό παίρνω το λόγο. Δεύτερον, αναφερθήκατε στις τιμές, στα spreads και στη διακύμανση των δεκαετών ομολόγων. Και μάλιστα κάνατε και τον αστεϊσμό σε σχέση με το πίνακα το οποίο κατέθεσε στα πρακτικά, όπου πράγματι τι φαίνεται εκεί? Φαίνεται η αποτυχία του δεύτερου μνημονίου, γιατί πράγματι υπήρχε μια αποκλιμάκωση κατά τη διάρκεια της υλοποίησης της πρώτης, της δεύτερης, της τρίτης και της τέταρτης αξιολόγησης του δευτέρου προγράμματος. Η περιβόητη πέμπτη δεν έκλεισε ποτέ. Και πριν κλείσει, ο κ. Σαμαράς πήγε στις αγορές. Καθίστε να ακούσετε, πολύ πριν, καθίστε να ακούσετε, αυτά γίνανε μετά. Εγώ μιλάω για το καλοκαίρι του 2014, εσείς αναφέρεστε στο Δεκέμβρη του 2014. Το καλοκαίρι λοιπόν του 2014 έγινε μια προσπάθεια, όταν είχαν αρχίσει να αποκλιμακώνονται τα ομόλογα, έγινε μια προσπάθεια εξόδου στις αγορές. Και με το που έγινε αυτή η προσπάθεια αποτυχημένη, δοκιμαστική, τότε βλέπετε, θα το δείτε στον πίνακα τον οποίο σας έχω θέσει υπόψη σας, την κατακόρυφη άνοδο. Την κατακόρυφη άνοδο. Αυτό λοιπόν το οποίο σας έδωσα και το οποίο σχολιάσατε, είναι η παταγώδης αποτυχία του δεύτερου μνημονίου και της προσπάθειας της τότε κυβέρνησης να πείσει ψευδεπίγραφα ότι υπάρχει success story. Ενώ σήμερα έχουμε ήδη 2 πετυχημένες εξόδους αγορές, έχουμε μια ουσιαστικότατη αποκλιμάκωση των ομολόγων, όλων των ομολόγων δεκαετών, 7 ετών, 5 ετών, και βεβαίως διαπιστώσατε, όλοι διαπιστώνουμε, τις τελευταίες μέρες υπάρχει μια αναταραχή σε σχέση με τις διεθνείς αγορές που εμπολής οφείλεται στην πολιτική αβεβαιότητα στην Ιταλία, αλλά αυτό δεν αφορά μόνο την Ελλάδα. Αλλά τούτων δοθέντων αναρωτιέμαι. Σας άκουσα με προσοχή και χαίρομαι που το είπατε, δεν ζητάτε πιστοληπτική γραμμή, καλοδεχούμενο. Αλλά πιστοληπτική γραμμή δεν ζητάτε ναρκοπαίδιο ή αγορές, τι λέτε, τι προτείνετε? Το μόνο που κατάλαβα καλά ότι προτείνετε είναι να μην προχωρήσουμε σε προσλήψεις και ενδεχομένως το κατά τη γνώμη σας πλεονάζον προσωπικό να φεύγει, μπας και μειώσουμε λίγο τους φορολογικούς συντελεστές. Διαφωνούμε με αυτή την άποψη. Πιστεύουμε ότι η μείωση φορολογικών συντελεστών πρέπει να έρθει. Και θα έρθει από το 19 και μετά σταδιακά μέσα από το δημοσιονομικό χώρο που κατακτιέται από την συνετή πολιτική δημοσιονομική διαχείριση. Και τέλος, καλοδεχούμενη η τοποθέτησή σας σε σχέση με το ότι λέτε στους επενδυτές να έλθουν. Εγώ αναφέρθηκα σε μια συγκεκριμένη παρέμβασή σας σε εκδήλωση του Συνδέσμου Έλληνων Βιομηχάνων, στην οποία παρέμβασή σας είπατε, και μάλιστα αναφέρθηκε και ο Αντιπρόεδρος σε άλλη συζήτηση εδώ στη Βουλή, είπατε ότι να φέρουν τα χρήματά τους επενδυτές στην Ελλάδα, να φέρουν τα χρήματά τους όταν αποκατασταθεί η πολιτική σταθερότητα. Εάν αυτή τη δήλωση σήμερα έχετε την παρησία να την αφήσετε στην άκρη ως ένα κακό συμβάν και να τοποθετηθείτε εκ νέου για την ανάγκη να επιστρέψουν τα χρήματά τους στις τράπεζες, οι επενδυτές να έρθουν εδώ να συνεχίσουν αυτή την ανωδική πορεία επενδύσεων που είχαμε το 2017 και το 2018, που πάμε να πιάσουμε νέο ρεκόρ το 2018, είναι καλοδεχούμενη τοποθέτηση. Και ένα τελευταίο.
Κύριε Μητσοτάκη, θέλω να καταγγείλω την αδόκιμη επίθεση που κάνατε στην κυρία Γεννηματά σε σχέση με τον κύριο, τον πρώην Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, τον κύριο Ψωμιάδη. Διότι ορθώς λέτε ότι ψήφισε στις εκλογές ανάδειξης αρχηγού στο Κίνημα Αλλαγής, αλλά πριν από 10 μέρες ψήφισε και στις δικές σας σοκομματικές εκλογές στη Θεσσαλονίκη και έκανε και δηλώσεις, μάλιστα, έξω από το εκλογικό κέντρο. Να είστε καλά.